Κοιτάξτε, η δικιά μας νόμιση πρόταση με τον συνάδελφο του Γρηγοριάδη του προηγουμένως και με τον Πίτσο τον Τετρόπουλο, ευτυχώς ή δυστυχώς θα λυθούν λίγα πράγματα από εδώ μέσα. Θα λυθούν κυρίως από τους αγώνες των κρατοπέρων και της νεολαίας. Θα λυθούν από αυτούς που νιώθονται αυτό που συμβαίνει σήμερα και κάνουν μια επιλογή όμως. Μια επιλογή που δεν έχει γίνει εδώ μέσα. Δεν ξέρω αν έχει σημασία κάποια μια εισήγηση. Θα ήθελα να κάνω κάποια σχόλια σε αυτά που είπε ο πρόεδρος του Σπύριτης πριν. Γιατί μερικά είναι έξω προγραμματικό όπως τα δέχεστε και όλοι εδώ να γίνεται συζήτηση. Δεν θα λύσουμε. Θέλω να υποστηρίξω ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση όσοι είναι υπεύθυνοι για αυτή την κρίση και όσοι αγωνίζονται εντάτια σε αυτό το πράγμα να βρεθούμε σε ένα κοινό πλαίσιο, σε μια κοινή στάση, σε μια κοινή κατάσταση. Γιατί υπάρχουν κάποια ερωτηματικά που είναι τα εξής, είναι αρκετά. Θα τα αναφέρω κάπως άτακτα γιατί μου φαίνεται παιδί μου ότι εδώ δεν έχει μεγάλη αξία τίποτα. Θα έχει μεγάλη αξία να καλυφθεί τα σωματεία που αγωνίζονται αυτή την περίοδο. Απέναντίας είδα ότι υπάρχει ολόκληρη επίθεση στους δημοσίους. Θέλουμε ένα άλλο κράτος, προφανώς θέλουμε ένα άλλο κράτος. Καλύτερο, πιο κοινωνικά δίκαιο, να μην δίνει βάρος και δύναμη στους αυτούς τους καπιταλιστές, να μην κάνει κρατικοποίηση όπως ακούστηκε σωστά για τις τράπεζες, να ξεχρεώνουν, να φορτώνουν πάνω στους εργαζόμενους και τους λαούς τα προβλήματά τους και τα προβλήματα. Αλλά εγώ κάποια θέματα, δεν ακούστηκε η λέξη Πασόκ εδώ μέσα στην εισήγηση. Λες και το μνημόνιο είναι μια πλάκα. Δεν το ψήφισε κάποιος. Ακούστηκε μια φορά η κυβέρνηση. Πάλι καλά. Δεν ακούστηκε ούτε η λέξη δούλου. Δηλαδή το λέει ο κάθε παπάρα στην τηλεόραση. Δεν ακούγεται τίποτα αυτό. Θέλω να πω ότι υπάρχει ρεύμα. Μας χωρίζει χαρτάκι, να το πάρετε άποψη μεταξύ των εργαζόμενων που πλήττονται, των ανέργων και όσοι είναι από την άλλη πλευρά. Με την εργοδοσία, το κεφάλαιο και στις δύο πολιτικές. Και δεν λέει και κουβέντα. Π.χ. το θέμα του μνημονίου δηλαδή δεν θα λυθεί με μια γενικότερη συζήτηση με την κρίση. Συμφωνώ με τα τρεις του γίνανε από διάφορους αγωνιστές δηλαδή πριν. Ότι η κρίση παιδιά δεν υπάρχει ένα μοντέλο. Πείτε μας ένα μοντέλο που υπάρχει, να το ακολουθήσουμε να φύγουμε από την κρίση. Πιο λογικό που ακούγεται μέρα και μας ακούγεται ότι οι αγώνες των εργαζόμενων να διώξουν την κυβέρνηση, να διώξουν τον Τουρκού. Να γίνει ακυβερνησία, να προχωρήσει μια άλλη πορεία ο λαός. Είναι πιο λογικό αυτό που μας λέτε, όπως ακούστηκε. Θα γίνει την Ιρλανδία, θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο. Λες και δεν είναι κρίση. Η κρίση μόνο της Ελλάδας. Δεν υπήρχαν κάποιοι παλάκες εργαζόμενοι και υπήρχε σοβιετικό κράτος στην Ελλάδα, όπως βγαίνουν και λένε διάφοροι του Πασόκ. Φυσικά εδώ μέσα από άκρη που μερικά πράγματα. Είναι θέμα συζήτησης του ΤΕΕ και στην προσωπία του ότι υπάρχουν μέλη που είναι διοικητές και διευθυντές σε δημόσιους οργανισμούς και έχουν στείλει λίστες για απόλυση εργαζόμενων από την εφεδρεία. Γίνεται να μιλάμε το μνημόνιο και να μην συζητάμε και τα μέλη του ΤΕΕ. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν οι άνθρωποι που έχουν υπογράψει και τα εγκλήματα της Τράπεζας Αττικής. Δεν θα αναφερθώ στον Ταπούκο Δημήτρη, σημαίνει ότι βάζει ένα ψήφισμα σήμερα. Αυτούς θα γίνει υποτασποφής. Φταίει κάποιος. Φταίει η κυβερνητική πολιτική. Δεχόμαστε αυτό που λέει το μνημόνιο του 3% των διαθέσιμων στην Τράπεζα Ελλάδος που μπορεί να πέσει όπως θέλει κάθε φορά Προπόπουλος, η κυβέρνηση και η Τρόικα. Δηλαδή δεν δούμε τι κάνουμε εδώ μέσα. Θα σχολιάσουμε γενικώς την ανάπτυξη. Είναι αλήθεια και δεν ακούσουμε μια κουβέντα. Δοθήκαν λεφτά αυτά που γράφηκε στο κεφάλαιο σε άλλες οικονομικές εφημερίδες. Δεν δόθηκε ρευστό στην πρώτο μπάνκ, δηλαδή στο πρώτο ρευστότητάς της. Είναι αλήθεια, είναι ψέματα. Θα ξαμπλεχτεί τότε πραγματικά των εργαζόμενων, αυτό που έχουν δουλέψει. Να παιχτούν στο απόλυτο με τα κουρέματα, αυτά θα αγαπούνται. Σε αυτό πρέπει να έχουν συγκεκριμένες απόψεις. Δεν υπάρχει γενικό λόγο. Κακή το μνημόνιο, κακή κρίση. Εδώ να θυμίσω ότι οι ίδιοι που πάνε κάνουν τώρα με την βιβλιακή πολιτική, δηλαδή η πλειοψηφία του Μαύρου Μπλοκ, τη Πάσια, τη ΔΑΚ κτλ. Είσαστε οι ίδιοι που το 2004 μας είχατε φάει πόσο καλή είναι η ανάπτυξη καπιταλιστική στην Ελλάδα. Την κλέβει μεγάλο, πώς θα λύσουν τα προβλήματά μας, γιατί τρελαίνεστε. Είστε οι ίδιοι που αντίστοιχα έχετε σωματεία εδώ μέσα, όπως σωματεία των Τεχνικών, το σωματείο του Παλίλου των Υπηρεσιών Πληροφορικής, άλλα σωματεία, δεν τα δέχεστε να συζητήσουν τα προβλήματά τους εργαζόμενοι και οι άντρες στην κατεύθυνση. Από εκεί με εμάς συντάμε φυσικά. Θέλω να σας πω ότι η διάρκεια του κοινωνικού ιστού δεν είναι μια πλάκα. Είναι παράξενο ότι το πλησιό των μηχανικών νιώθει αυτό που νιώθανε στο κήτο και χρόνια οι εργάτες. Γιατί υπάρχει από ποιο μηχάνης πολύ ο πρόεδρος. Αν πω ποιο μηχάνης, ήταν συγκεκριμένη νόμη, Ήταν συγκεκριμένα δάνεια στο Λαδαρά, συγκεκριμένες επιδοτήσεις στο κεφάλαιο αυτή στη Βουλγαρία, συγκεκριμένες αλλαγές στον νόμο. Συνεπώς, όταν βγαίνει ο εκπρόσωπος του Κουμπούδα εδώ, θα σας ακολουθήσουμε τη διαπολιτική. Θα πούμε πάλι την δόση του κεφαλαίου, λίγα έφαγε τόσα χρόνια. Δηλαδή, ποιος θα έφαγε, εργαζόμενος. Εδώ μας θα έφυγε Ρουλαντή, είπα πλέον 2 μήνες. Με ξύλο πήραμε την άδειά μας.
Μπορούμε να μοιραζόμαστε το ίδιο πράγμα με διευθύνοντες συμβούλους και διευθυντές από ιδιωτικές εταιρείες που κάνουν τρελό πριν την μια δεκαετία και σήμερα απολύονται. Και μιλάμε για τις μεγάλες προφανώς, που υπάρχει συγκέντρωση της ώρας των έργων. Απέναντία στα κρυφά φυσικά μέσα του BKM που ήταν στην προηγούμενη, να πάμε και στα ιδιωτικά έργα σε συγκέντρωση και συσσόρευση. Θέλω να πω ότι αυτή η πολιτική δεν επηρεάζει μόνο τους φτωχούς που τους έχει διαλύσει, αλλά κανείς δεν ασχολήθηκε πριν. Δεν θα σωθεί όπως και ακόμα και για εσάς που πλήττει το εισόδημά σας ή τα παιδιά σας, δεν θα σωθεί με μια λύση που είναι υπεύθυνη να πάρουν μια μισούλα, να παίξουμε κάτω, να μαζαρέψει το ΤΕΕ. Πώς θα γίνει τα χρηματικά δικαιώματα. Μνημόνιο είναι και η πολιτική της Γεβαδοπούλου. Έχει πάρει κάποια απόφαση εδώ ενάντια στην Πολόνια. Τι θα γίνει του πρακτέου το θέμα. Μπορεί να υπάρχουν καθηγητές εδώ που υπογράψαν τέτοιες καταλήψεις, κύριε Τσιπάσκε. Δηλαδή το μνημόνιο δεν είναι μόνο συζήτηση και η κρίση. Συνεχίζοντας, σε αυτά θα τελειώσω. Νομίζω ότι είναι λογικό η συζήτηση που είναι εδώ μέσα και νομίζω ότι έχει μεγάλο λόγο γιατί κοιτούσα κάτι στατιστικά. Πρέπει να είμαστε 40 άνθρωποι που έχουν υποστηριχθεί πάλι. Δηλαδή με κάποιο αθλητικό και ζούνται. Η συγκεκριμένη μορφή του ΤΕΕ, η συγκεκριμένη πολιτική συζήτηση είναι λογικό ότι δεν αφορούν μεγάλη εκλογική πλειοψηφία. Έτσι είναι το θέμα όμως. Κάποια μέρα θα πούν οι άλλοι και δεν θα είναι 50%. Ή αυτοί μαζεύουν τις συμφωνίες. Θα είναι εκεί. Θα πέσουν γιαούρτια και αυγά και το πέσα. Το καταλαβαίνετε το βάζει 5-5. Όχι μόνο γιαούρτια, και όχι μόνο αυγά. Δηλαδή το άλλο έχει φτάσει πάνω από άνθρωποι. Όχι μόνο αυγά. Είναι φυσικάδες, είναι μεγάλοι. Λίγοι συνάδελφοι, άκουσα συνάδελφο μηχανικό 48 χρονών που απολύθηκε από το εργοτάξιο, ο οποίος λέει την τρομερή κουβέντα, αν θα τα καταφέρουμε, το παιδί θα πάει αγγλικά. Προφανώς αυτός ο άνθρωπος, με την πολιτική του συλλογισμού που έχει μπάσκετ, να κανονίσουμε, να σε φτιάξουμε, να πας σε εφεδρεία, εσύ δεν θα βγεις από αυτό, θα κάνεις μετάταξη, θα σου πεις, δεν λύνεται. Τέλος πάντων, για πολύ λόγο, νομίζω ότι πρέπει να πάρθει απόφαση σίγουρα τα δικά του 5, να θέσει ένα ψήφισμα. Δεν νομίζω ότι μας ενδιαφέρει και πολύ εδώ μέσα τι γίνεται. Ήταν λυθεί στο θέμα των σωματείων των εργαζόμενων αυτών που πετιούνται. Δεν πρέπει να υπάρξει πόλεμο στην εργατική τάξη μεταξύ του. Δημόσια ιδιωτική, όπως μας καλούν τα παλιότερα συμβασιούχοι με τους κανονικούς. Και τελειώνω να πω ότι οι αντιμνημονιακές παπαριές που ακούγονται εδώ από τη διοίκηση του ΤΕΕ και την πλειοψηφία, αυτό το μαύρο πλέον που έχουν ψηφίσει όλοι, δεν γίνεται παιχνίδι. Δεν μπορεί να δώσει λύση, παιδιά, ούτε στα πλευρά τη πλειοψηφία, ούτε φυσικά να δώσει θέμα στην κρίση, ούτε φυσικά να δώσει κάποιο αισιόδοξο μέλλον. Έτσι τελειώνουμε αυτό. Καταλαβαίνω ότι την αυταρχική ιδεολύση υπάρχει και στο ΤΕΕ. Πέρα εντάξει, δεν λέει να πούμε τα αυτονόητα εδώ μέσα, δεν μπορεί να κάνει την Ιταλία εκδηλώσει για το σπουδά και πιο δίπλα. Μα έχει κάτι εντύπωση ότι ακόμα και στην δικούσα, όπω είναι η τώρα εκφράση με την κάμερα, υπάρχει άρνηση από πλειοψηφία τη δικούσα να είναι ανοιχτές οι διαδικασίες, να μαθαίνει ο κόσμος και να καταλαβαίνει. Έτσι καταλαβαίνω ότι κάποιο κοπεί το δελτίο, Το δελτίο το 1 και το δελτίο το 2, το ηλεκτρονικό δελτίο. Δεν πάθει κανεί τίποτα. Δηλαδή μπορεί να πει κάτι παιχνίδι. Αν τελειώσω να μιλήσουμε ότι το δίκαιο θα κρατήσει αυτούς με όσους έχουν ψηφίσει. Δηλαδή, ο πρόεδρος του 5 πρέπει να παραμείνει, δεν θα βάλει θέμα αποφύγει. Δεν πρέπει να καταδικαστεί το μαύρο μπλοκ της κυβέρνησης του κεφαλαίου, γιατί δεν είναι μόνο ΣΕΦ. Είναι οι μεγάλες εταιρείες που κάνουν παιχνίδι. Δεν τρέχουν ποτέ, γιατί πολλοί από εδώ έχουν περάσει τα υπουργεία διευθυντές, έχουν περάσει το υπουργείο κτλ. Οι συνάδελφοι, ο άνθρωπος του λέει συνάδελφος, ο τύπος που θέλει λύση στην εφεδρεία από διάφορες εταιρείες του δημοσίου ή του ευρύτερου. Ή ο συνάδελφος που είναι διευθυντής και πρέπει να απολύσει εργαζόμενους στο βάθος της κρίσης, δεν θα πάει στις μεγάλες εταιρείες. Σε αυτά τα μαθεντάρια θα χωριστεί, προσέξτε μην χωριστεί με πολύ άσχημο τρόπο εδώ και πέρα. Ευχαριστούμε, συνάδελφε. Λοιπόν, να ευχαριστούμε τους συνάδελφους, ο Άρης Πατερέγγις, 3 λεπτά πλέον.